Γεια σας gamers, Joe the Game εδώ και σήμερα θα παίξουμε Lucky Block. Βλέπετε εδώ πέρα το part 2. Μόνο χαμηλώσω λίγο. Λοιπόν, βάλουμε το Lucky Block. Δεν πήγε και τόσο καλά. Βλέπετε σπάσανε κάποια πράγματα. Ας πάμε στο άλλο. Όχι. Το έκανα. Δεν είμαι και τόσο τυχερός. Ζωή. Κι άλλη ζωή. Αυτό δεν είναι ζωή. Να βάλω τα φτερά. Τσάπα. Λοιπόν. Και θέλω να σου πω και ένα άλλο θέμα, εκτός του Lucky Block. Κάτω στην περιγραφή θα έχω ένα όνομα ενός φίλου μου που έχει και από το κανάλι που θέλει υποστήριξη. Να πάτε να το κάνετε. Θα σας το έχω κάτω στην περιγραφή, να το δείτε. Ωραία, πάμε τώρα. Εντάξει. Συν 8. Τι είναι αυτό. Και το στίξ. Έπεσε. Μόνος του. Στίξ. Φτερά. Συν 3, συν 4, συν 8, συν 4. Συν 6. Όχι. Συν 8, ναι. Protection. Μπορούμε. Προτζέλι και protection. Protection 1. Αυτό είναι. Project και protection 1. Fire protection. Περιμένετε να πετάξουμε. Ας το αφήσουμε αυτό επειδή μπορεί να σωθεί και κάτι. Αν πεθάνω. Μέντε λίγα λεπτά να φτιάξω τα πράγματα.
Τσάπρες ένα σπαθί. Φάει. 4, 2, 4, τίποτα, όλο πέταμα. Και κάπου εδώ τελειώσει το βίντεο μας. Ας πούμε μέχρι τον τερματισμό. Πάλι ξύλινο. Αεροστολή ολόκληρη έχω. Στο πάμε λίγο. Παρκούρ. Τελειώσουν τα lucky blocks. Αυτά τα λίγα εδώ. Νομίζετε όλα. Ωραία, πάμε εδώ. Ακόμη 3. Το πάτησα κατά λάθος. Λοιπόν, περιμένετε να πάρουμε κάποια πράγματα. Έχω σχέδιο. Αν δεν μπορούμε να πάρουμε κάποια πράγματα, θα κλειστεί το βίντεο. Αν πεθάνω στο parkour, το βίντεο τελειώνει. Κοντά να πέσω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Να γράψετε, να κάνετε ένα like, subscribe και να γράψετε και ένα comment αν θέλετε να παίζω και άλλα παιχνίδια. Γεια!